Το χωριό κοιμόταν στους πρόποδες της Πίνδου. Ένα μέρος αξεπέραστο από τον χρόνο, αρχαίο. Εδώ η οικογένεια Μπαλάφα ευημερούσε για γενιές. Η ζωή τους, οι ελιές, σμαραγδένιες σκέπαζαν τις πλαγιές, σύμβολο της κληρονομιάς τους. Κάθε χρόνο η συγκομιδή έφερνε την υπόσχεση της ευημερίας και το πλούσιο χρυσό νέκταρ του μόχθου τους εκτιμούνταν σε όλη την περιοχή. Αυτή ήταν η κληρονομιά τους. Η κληρονομιά των Μπαλάφα. Αλλά κάτω από την επιφάνεια αυτής της ιδηλιακής εικόνας καραδοκούσαν σκιές. Το βάρος της παράδοσης πίεζε τη νεότερη γενιά. Ψίθυροι δυσαρέσκειας ταξίδευαν στον άνεμο. Η αλλαγή ερχόταν. Ήταν αναπόφευκτη. Επικεφαλής της οικογένειας ήταν ο παππούς Γιάννης. Το πρόσωπό του, σκαμμένο σαν τις αρχαίες ελιές, έκρυβε τη σοφία των χρόνων. Αγκαλιαζόταν σφιχτά με τα παλιά. Οι μέθοδοι του δοκιμασμένες στο χρόνο. Ο λόγος του, νόμος. Ωστόσο ο εγγονός του, ο Γιώργος, έβλεπε τον κόσμο με διαφορετικά μάτια. Λαχταρούσε την πρόοδο, την καινοτομία. Η σχέση τους ένας λεπτός χορός μεταξύ σεβασμού και επανάστασης. Βρίσκομαι παγιδευμένη στη μέση. Δεν ξέρω τι να διαλέξω, την αγάπη μου για τον πατέρα μου ή για το γιο μου. Η καρδιά μου πονάει να τους δει ενωμένους, να διατηρηθεί η κληρονομιά της οικογένειάς μας. Η ετήσια συγκομιδή της ελιάς πλησίαζε. Μια εποχή τόσο χαράς όσο και άγχους. Ο Γιώργος είδε μια ευκαιρία για εξυγχρονισμό, για αύξηση της απόδοσής τους. Πρότεινε να επενδύσουν σε νέα μηχανήματα, αποδοτικά, οικονομικά, αλλά ο παππούς του παρέμεινε αμετάπιστος. Το είδε σαν προδοσία, απόρριψη της κληρονομιάς τους. Η οικογένεια διχάστηκε, ξέσπασαν καυγάδες, έπεσαν κατηγορίες. Η Μαρία παρακαλούσε για λογική, για συμβιβασμό. Αλλά το χάσμα μεταξύ πατέρα και γιου φαινόταν αξεπέραστο. Καθώς οι εντάσεις κορυφώνονταν, μια παράξενη ιστορία άρχισε να κυκλοφορεί στο χωριό. Ψίθυρη για έναν κρυφό ελαιώνα. Βαθιά μέσα στα κτήματα των Μπαλάφα. Ο θρύλος έλεγε ότι αυτά τα δέντρα είχαν μια μοναδική δύναμη. Οι ελιές τους έδιναν ένα λάδι που δεν έμοιαζε με κανένα άλλο. Λέγεται ότι είχε σχεδόν μυστικιστικές ιδιότητες. Αλλά ο παππούς Γιάννης ήξερε καλύτερα. Είχε ακούσει και αυτός τους ψιθύρους. Και στην καρδιά του άναψε μια σπίθα ελπίδας. Οθούμενος από την επιθυμία να αποδείξει την αξία του, ο Γιώργος αποφάσισε να ερευνήσει τις φήμες. Περιπλανήθηκε βαθιά στους ελαιώνες της οικογένειας, ακολουθώντας αρχαίους χάρτες που πέρασαν από γενιά σε γενιά. Και εκεί, κρυμμένο ανάμεσα σε άγρια βλάστηση, το βρήκε. Τον μυστικό ελαιώνα. Ο αέρας έτριζε από μια ανεξήγητη ενέργεια. Καθώς άγγιξα τον κόμπο ενός από τα αρχαία δέντρα, ένα κύμα γαλήνης με πλημμύρισε. Συνειδητοποίησα την αλήθεια στα λόγια του παππού μου. Υπήρχε κάτι το ξεχωριστό σε αυτό το μέρος. Η ανακάλυψη του μυστικού ελαιώνα πυροδότησε ένα νέο κύμα διαμάχης. Ο Γιώργος είδε μια ευκαιρία να αναζωογονήσει την επιχείρησή τους, να δημιουργήσει ένα μοναδικό προϊόν. Αλλά ο παππούς του προέτρεψε σε προσοχή. Πίστευε ότι ο ελαιώνας ήταν ιερός. Τα μυστικά του δεν έπρεπε να γίνουν αντικείμενο εκμετάλλευσης. Θα μπορούσαμε να αλλάξουμε τα πάντα. Αυτός ο ελαιώνας είναι η ευκαιρία μας να δημιουργήσουμε κάτι πραγματικά μοναδικό. Σας παρακαλώ, πρέπει να καταλάβει ο ένας τον άλλον. Αυτή η διαίρεση μας καταστρέφει. Η Μαρία, απελπισμένη να γιατρέψει τη ρήξη, παρακαλούσε για κατανόηση. Αλλά τα λόγια της έπεφταν στο κενό. Η οικογένεια διαλυόταν, η κληρονομιά τους κρεμόταν από μια κλωστή. Δεν ήξερα τι να κάνω. Η φιλοδοξία μου από τη μία, η οικογένειά μου από την άλλη, έπρεπε να βρω μια λύση. Ο Γιώργος χώθηκε στη βιβλιοθήκη του παππού του, μελετώντας αρχαία κείμενα, ψάχνοντας έναν τρόπο να τιμήσει το παρελθόν αγκαλιάζοντας το μέλλον. Ανακάλυψε ότι οι μοναδικές ιδιότητες των αρχαίων ελιών δεν ήταν απλά λαογραφία. Υπήρχε και επιστημονική βάση. Συνειδητοποίησα ότι μπορούσα να χρησιμοποιήσω σύγχρονες τεχνικές για να αναλύσω και να ενισχύσω τις ευεργετικές ιδιότητες του λαδιού, δημιουργώντας ένα προϊόν αυθεντικό και ταυτόχρονα καινοτόμο. Δημότατς πέτσε την ίσα, εγλυσές μπεπούτου. Έχω ένα σχέδιο.
έναν τρόπο να τιμήσουμε την κληρονομιά των προγόνων μας και ταυτόχρονα να εξασφαλίσουμε το μέλλον μας. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα μέρος των κερδών για να διατηρήσουμε τον μυστικό ελαιόνα, φροντίζοντας να μην χαθεί η μαγεία του. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, η ελπίδα φάνηκε ανάμεσά τους. Η υπόσχεση της ενότητας. Ενός μέλλοντος όπου η κληρονομιά της οικογένειάς τους όχι μόνο θα επιβίωνε, αλλά θα άνθιζε. Η επόμενη συγκομιδή της ήταν διαφορετική. Πνεύμα συνεργασίας αντικατέστησε τις πικρές διαφωνίες. Με οδηγό τη σοφία του παππού μου και τις δικές μου σύγχρονες γνώσεις, επέβλεψα την παραγωγή ενός περιορισμένης έκδοσης λαδιού. Η ποιότητά του ξεπερνούσε οτιδήποτε είχαμε παράγει ποτέ. Το λάδι από το μυστικό ελαιόνα τους έφερε όχι μόνο ευημερία, αλλά και ένα ανανεωμένο νόημα. Έγινε σύμβολο της κληρονομιάς τους, μια απόδειξη της δύναμης της οικογένειας και της παράδοσης. Τα χρόνια πέρασαν. Το χωριό στους πρόποδες της Πίνδου συνέχισε τον αέναο ρυθμό του. Η οικογένεια Μπαλάφα, με ισχυρότερους δεσμούς χάρη στην κοινή τους κληρονομιά, ευημερούσε. Το μυστικό του ελαιόνα που πέρασε από γενιά σε γενιά εξασφάλιζε ότι το μέλλον τους θα παρέμενε λαμπερό σαν το χρυσό νέκταρ που παρήγαγαν. Η κληρονομιά της οικογένειας Μπαλάφα, όπως οι ελιές που στόλιζαν τη γη τους, θα αντέξει στο χρόνο. Με ρίζες στην παράδοση, πιτσλάιμς των Άνς,